Η συλλογή που παρουσιάζεται είναι η Spring Summer Collection, το καλύτερο καλοκαίρι. Πρόκειται για μια ελληνική εταιρεία προσανατολισμένη στην κατασκευή χειροποίητων τσαντών και αξεσουάρ με οδηγό το μεράκι για ένα όμορφο και ποιοτικό αποτέλεσμα με φιλικές προς το περιβάλλον συνθήκες. Το brand δημιουργήθηκε επίσημα τον Απρίλιο του 2021 με έδρα την Ελλάδα. Ξεκινήσαμε σαν μια ιδέα εμπνευσμένη από την αγάπη μας για προσωπικές δημιουργίες, τις οποίες θα μπορούσαμε να χαρίσουμε σε άλλους ή να φοράμε εμείς οι ίδιοι, ώστε να δημιουργούν όμορφα συναισθήματα. Επηρεασμένοι από την εμπειρία μας στο χώρο και θέλοντας να διαφοροποιηθούμε από το κλασικό μοτίβο σε τσάντες και αξεσουάρ, αποφασίσαμε να συνθέσουμε ένα προϊόν γεμάτο χρώμα, φτιαγμένο από ποιοτικά υλικά. Κάθε τσάντα και αξεσουάρ κατασκευάζονται στο 100% στο εργαστήριό μας με υψηλής ποιότητας χειροποίητα προϊόντα. Η επιλογή των υφασμάτων αλλά και των πρώτων υλών είναι μια συνεχής διαδικασία που δεν σταματά. Η επιλογή των μοτίβων βασίζεται στις εικόνες μας από τα ταξίδια αλλά και στη φιλοσοφία μας για απλότητα και άνεση. Οι τσάντες έχουν δημιουργηθεί λοιπόν συνδυάζοντας το σύγχρονο total look αλλά και με την ικανότητα μια γυναίκα να αισθάνεται άνετη και όμορφη σε κάθε περίσταση. Δίνουμε προσοχή και έμφαση στις ανάγκες και στις επιθυμίες των πελατών, προσφέροντας χειροποίητες τσάντες και χειροποίητα αξεσουάρ κατάλληλα για κάθε ώρα της ημέρας. Ιδιαίτερες τσάντες και αξεσουάρ που θα μπορείς να τα προσφέρεις δώρο και να αντικρίζεις τη χαρά στο βλέμμα του άλλου. Το «Δες το τσαντάκι μου» είναι ένα όνομα με μεταφορική σημασία. Μέσα από ένα προϊόν, λοιπόν, θέλουμε να δεις τη ζωή με άλλο μάτι. Οι καθημερινές εικόνες και τα χρώματα, η φύση και η θάλασσα είναι η έμπνευσή μας. Θέλουμε λοιπόν να δεις μέσα από τα μάτια μας και να δέσεις όλες τις μοναδικές εικόνες και στιγμές μέσα από την επιλογή ενός χειροποίητου προϊόντος που θα σε συντροφεύσει στις πιο όμορφες στιγμές σου, ώστε να γίνει η έμπνευσή σου για τη δική σου ιστορία. Facebook, Instagram, Δες το τσαντάκι μου, e-shop www.destoτσαντakimou.gr, email sales@destoτσαντakimou.gr για χονδρική πώληση και το τηλέφωνο 6938 78 09 01.